Πας καλά. Δεν μπορώ να κρατηθώ. Να πάω λίγο πιο πίσω. Όχι, όχι, βλέπω και τον Πέτρο. Δεν έχω πρόβλημα. Φαίνεται λίγο, αχνοφαίνεται. Εντάξει, Πέτρο. Έχει πιάσει, αλλά το θέμα είναι... Ναι, αέρας είναι, δε, τι έχει πιάσει. Άμα με δύο να κρατήσει. Προκόπη όλη τη δουλειά ο Πέτρος την κάνει, μου φαίνεται. Ναι, ναι. Θα το κάνουμε εκπρόσωπο για αυτό. Αντιπρόσωπος. Αντιπρόσωπος και εκπρόσωπος. Ο Μιχάλης δεν φαίνεται, ξέρεις, είναι από πίσω με το μαστίγιο, υποτίθεται. Έχουμε μεγάλες πέτρες, μεγάλες πέτρες. Μεγάλες πέτρες. Μεγάλες Μεγάλες πέτρες. και κροκάλες, μεγάλες. Μεγάλες πέτρες, ρε, ξανακοβίδα. Σε καυτές, δεν λες. Φέρε μεγάλες πέτρες, ρε, κοβίδα. Ναι. Κάνει και σκούπισμα σηκώνα. Καλά, θα γυρίσω στο σπίτι μου, μιλάμε για μας. Μην βρίζει ρε στα βίντεο, θα μας τα κόψει λογοκρισία. Για δες αυτές. Έχω και ορειχάλκινες. Άμα θες και εσές και γυαλισμένες.